είναι ο μεγάλος αγαπημένος μας, κι όμως κάνουμε την παρεξήγηση να θεωρούμε ότι είναι αυστηρός κριτής. Ο Θεός δεν είναι καθόλου αυστηρός κριτής, δεν μας κρίνει καθόλου. Απλώς κρινόμαστε από τις ίδιες μας τις πράξεις. Εκείνος με την άπειρη και απέραντη αγάπη Του, αυτός που είναι ο καλύτερός μας φίλος, ο αδελφός μας, ο μεγάλος μας υποστηρικτής, δεν μπορεί να μας διασώσει εάν δεν τον βοηθήσουμε κι εμείς. Είναι στο δικό μας χέρι να κάνουμε πράξεις, να σκεπτόμαστε και να νιώθουμε με τέτοιο τρόπο ώστε εκείνος να μπορεί να μας βοηθήσει, να μπορεί δηλαδή να μας δώσει τη χάρη Του και την υποστήριξή Του. Το πρόβλημα είναι ότι εμείς συνεχίζουμε να ντρεπόμαστε το Θεό, να Τον φοβόμαστε κατά κάποιο τρόπο ή να Τον αποφεύγουμε. Ας δούμε για παράδειγμα το αίσθημα της ντροπής. Ενώ όταν κάνουμε μια αμαρτία, ένα λάθος, ένα σφάλμα, νιώθουμε άνετα, τουλάχιστον αρκετά άνετα, όταν πρόκειται να το εξομολογηθούμε, τότε αισθανόμαστε άσχημα, διότι τότε θα το αποκαλύψουμε στον ιερέα, ο οποίος είναι ο άνθρωπος του Θεού. Και δεν μπορούμε να καταλάβουμε, ίσως και ο ίδιος ο ιερέας δεν μπορεί να καταλάβει, ότι οφείλει να εκφράσει την απεριόριστη και άνευ όρων αγάπη του Θεού. Μια αγάπη δηλαδή η οποία δεν υπόκειται σε κανέναν όρο, αλλά προσφέρεται απεριόριστα σε όλους πάντοτε. Οπότε ο Θεός είναι ο άνθρωπός μας, σε εισαγωγικά. Ο Θεάνθρωπός μας, ο άνθρωπός μας είναι ο καλύτερός μας φίλος, είναι ο αδελφός και ο πατέρας. Δεν είναι όμως ένας φίλος σαν τους άλλους φίλους. Γιατί οι φίλοι δεν μας αναπαύουν πάντοτε. Οι φίλοι δεν μπορούν να μας αγαπούν ανεφόρον. Μας αγαπούν υπό όρους. Οπότε και θα μας κρίνουν και θα μας φερθούν άσχημα, θα ασκήσουν κριτική στα έργα και τις πράξεις, θα έχουν κάποια απέτηση από εμάς. Αποκλείεται οι φίλοι να μας αγαπούν με τον τρόπο που θα θέλαμε, δηλαδή απέραντα και ανεφόρον. Το ίδιο βέβαια και οι γονείς μας. Και υπό αυτή την έννοια κακώς ονομάζουμε τον Θεό Πατέρα. Γιατί αλίμονο αν ο Θεός ήταν πατέρας, όπως είναι ο σαρκικός μας πατέρας, τότε θα ήταν αδιάφορος, ανυπόφορος, προβληματικός και τις περισσότερες φορές ένα εμπόδιο στη ζωή μας είναι ο φυσικός γονιός. Ο Θεός όμως δεν είναι σαν τον πατέρα αυτό, δεν είναι ένας πατέρας φυσικός. Είναι ένας πατέρας της απόλυτης ανεφόρων αγάπης. Είναι ένας Θεός ο οποίος δεν πειράζεται από τίποτα, δεν στεναχωρείται από τίποτα, είναι απαθής, δηλαδή δεν πάσχει από αυτό που εμείς κάνουμε και άρα δεν μας ασκεί καμία κριτική. Ούτε και δυσαρεστείται καθόλου από αυτό που εμείς είμαστε ή από αυτό που εμείς κάνουμε. Λοιπόν, είναι αξονικό και θεμελιώδες να συνειδητοποιήσουμε ότι ο άνθρωπός μας, σε εισαγωγικά, είναι ο Θεός, είναι ο Χριστός. Διότι εκεί μπορούμε να καταφύγουμε, εκεί μπορούμε να απευθυνθούμε σε κάθε δυσκολία και να βρούμε μια ζεστή αγκαλίτσα. Θα μπορούσαμε να πούμε λοιπόν ότι ο Θεός είναι αυτή η ζεστή αγκαλιά. Μια αγκαλιά μητρική, εξιδανικευμένη. Όπως μπορούμε να υποθέσουμε και να φανταστούμε ότι μια μητέρα, μια ιδανική μητέρα παίρνει αγκαλιά το μωρό της και του εκδηλώνει αγάπη, του φανερώνει αγάπη, του φανερώνει απέραντη στοργή, αυτό είναι και ο Θεός. Και όπως είπαμε, κάθε κρίση, ακόμα και η αιώνια κατάκριση, είναι πάντα σε εισαγωγικά. Δηλαδή, ο Θεός δεν μας καταδικάζει ποτέ, πάντα στέλνει σε όλους το απεριόριστο φως της αγάπης Του και αν εμείς μείνουμε μακριά Του, τότε αυτό είναι ένα δικό μας πρόβλημα. Εμείς μένουμε μακριά Του, εμείς κρίνουμε τον εαυτό μας, εμείς τον αποφεύγουμε, σε εισαγωγικά εμείς αυτοτιμωρούμαστε και εάν μας περιμένει μια κόλαση, αυτή η κόλαση είναι ένα δικό μας δημιούργημα. Δεν έχει καμία σχέση με την αλήθεια του Θεού, καμία σχέση με την πραγματικότητα του Θεού ή με την επιθυμία του Θεού. Η φύση του Θεού θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι αγάπη. Βέβαια δεν μπορούμε να γνωρίσουμε τη φύση του Θεού, αλλά αυτό που του προσομοιάζει περισσότερο είναι η αγάπη. Και είναι τραγικό να αρνούμαστε την αγάπη.
να αρνούμαστε δηλαδή αυτό το οποίο έχουμε περισσότερο από οτιδήποτε άλλο ανάγκη. Οπότε, μέσα από αυτή τη συνειδητοποίηση, από εδώ και πέρα, τουλάχιστον ας έχουμε συνείδηση και συνέστηση ότι αυτός είναι ο μεγάλος μας αγαπημένος. Αυτός είναι ο καλός πατερούλης, αυτός είναι η γλυκιά μητερούλα και αυτός είναι η ζεστή, απεριόριστη, ανεφόρον αγκαλιά. Οπότε σε κάθε μας δυσκολία απευθυνόμαστε σε αυτόν. Όσο μειονεκτικά και άσχημα κι αν αισθανόμαστε, απευθυνόμαστε σε αυτόν. Οτιδήποτε και αν μας συμβαίνει, όσο μειονεκτικά και αν νιώθουμε, όσα σφάλματα και αν κάνουμε, όσες αμαρτίες και αν κάνουμε, τότε αυτός όλο και περισσότερο μας αγαπά. Εάν το συνειδητοποιήσουμε αυτό, γιατί μας αγαπά όλο και περισσότερο? Στην ουσία πάντα μας αγαπά το ίδιο, αλλά είναι απεριόριστη αυτή η αγάπη. Εμείς εκπλησόμαστε πώς είναι δυνατόν να μας αγαπά άπειρα όταν κάνουμε τα λάθη. Κι όμως αυτή είναι η πραγματική αλήθεια. Μας αγαπά πάντα το ίδιο, δηλαδή απεριόριστα, ακόμη και όταν εμείς κάνουμε τα χειρότερα. Την ώρα που εμείς οι ίδιοι δεν συγχωρούμε τον εαυτό μας, γιατί νιώθουμε πως δεν είμαστε τόσο καλοί όσο θα ήμασταν, αυτός συνεχίζει να μας αγαπά απεριόριστα. Ήθελα λοιπόν να πω με το σημερινό προβληματισμό πως είναι κρίμα να γνωρίζουμε την αγάπη, να ξέρουμε ότι υπάρχει αυτή η απεριόριστη αγάπη και να την αρνούμαστε, να μην την καταλαβαίνουμε και να μην την νιώθουμε. Όχι, αυτή η αγάπη υπάρχει και είναι ο Χριστός, είναι ο Θεός. Πάντα αγάπη για μας. Ας έχουμε αυτή τη συνέστηση και σε οποιαδήποτε στιγμή της ζωής μας ας απευθυνθούμε σε Αυτόν για να μπορέσουμε να θερμάνουμε την ψύχρα, την υπαρξιακή μας, αλλά και να γλυκάνουμε την οποιαδήποτε πίκρα μας. Ο Θεός είναι πάντα δίπλα μας και πάντα μέσα μας, γεμάτος από αγάπη, έτοιμος να μας αγκαλιάσει.